Καλωσορίσατε στο Share Your Story, το podcast του έργου Power που δίνει φωνή στις γυναίκες του αθλητισμού και αναδεικνύει ιστορίες που συχνά μένουν στο περιθώριο. Εδώ μιλάμε για τις προκλήσεις, τα στερεότυπα, αλλά και τη δύναμη που κρύβεται πίσω από κάθε άνθρωπο που επιλέγει τον δρόμο του αθλητισμού. Έναν δρόμο που χρειάζεται πάθος, αφοσίωση και αρκετό θάρρος. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε μία αθλήτρια, πρώην αθλήτρια πλέον, που ενσαρκώνει όλα τα παραπάνω. Την Αθηνά Παπαφωτίου, μία από τις κορυφαίες πασαδόρους που ανέδειξε το ελληνικό βόλεϊ, με μία διεθνή διαδρομή που εκτείνεται σε Ελλάδα, Ιταλία, Γαλλία, Γερμανία και Πολωνία. Μία παίκτρια με σπουδαία πορεία σε κορυφαίες ευρωπαϊκές ομάδες, με σημαντικούς τίτλους σε Ελλάδα και εξωτερικό και με ατομικές διακρίσεις ανάμεσά τους και βραβεύσεις. Η Αθηνά, πέρα από μία εντυπωσιακή καριέρα, υπήρξε και παραμένει μία δυνατή φωνή για τις γυναίκες στον αθλητισμό. Ως αρχηγός του Παναθηναϊκού, αλλά και ως προσωπικότητα που δεν φοβάται να μιλήσει, έχει σταθεί απέναντι στα στερεότυπα, τον σεξισμό και την άνηση προβολή που αντιμετωπίζουν οι αθλήτριες στα μίντια. Θέματα που βρίσκονται ακριβώς στον πυρήνα του έργου Power. Στο σημερινό και πρώτο επεισόδιο του podcast θα μιλήσουμε για προσωπικές της εμπειρίες. Τις στιγμές που ένιωσε ότι οι γυναίκες μένουν στο περιθώριο της αθλητικής κάλυψης, το πώς αυτό επηρεάζει τις αθλήτριες πρακτικά και συναισθηματικά και το γιατί η ίση προβολή δεν είναι απλώς θέμα δικαιοσύνης, αλλά και ανάγκη για ένα πιο υγιές και συμπεριληπτικό αθλητικό οικοσύστημα. Αθηνά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι σήμερα μαζί μας. Γεια σου Χριστίνα, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είσαι καλά. Ας ξεκινήσουμε αρχικά με μερικά στοιχεία από την έρευνά μας στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης που κάναμε στα πλαίσια των δράσεων του έργου. Από τις 78 εφημερίδες αρχικά που εξετάσαμε, μεταξύ άλλων μέσων, σε 54 εφημερίδες υπήρξε αναφορά σε αθλήτριες, ενώ όλες οι εκδόσεις περιλάμβαναν άρθρα σε άνδρες αθλητές. Αντίστοιχα στην τηλεόραση, από τα συνολικά 273 περίπου λεπτά αθλητικού χρόνου, μόνο 21 περίπου λεπτά αφιερώθηκαν σε γυναίκες αθλήτριες, ενώ τα υπόλοιπα ήταν αφιερωμένα σε άνδρες αθλητές. Αυτά τα στοιχεία δείχνουν ξεκάθαρα ότι η προβολή στον αθλητισμό είναι πολύ χαμηλότερη συγκριτικά με τους άνδρες αθλητές. Αναφέρομαι σε γυναίκες αθλήτριες προφανώς. Έχοντας ίσως αυτά τα δεδομένα υπόψη. Εσύ, Αθηνά, πώς θα έλεγες αρχικά πώς βιώνεις την άνηση προβολή των γυναικών στον αθλητισμό? Θυμάσαι πότε ήταν η πρώτη φορά που ένιωσες ότι η κάλυψη που λαμβάνουν οι γυναικείες ομάδες διαφέρει από εκείνη των ανδρών? Νομίζω ότι το συνειδητοποίησα λίγο περισσότερο όταν έπαιζα, ως αθλήτρια δηλαδή, γιατί ξεκινάς να... Σου ζητάνε, ας πούμε, μια συνέντευξη και ξεκινάς να τη δεις αυτή που έχεις δώσει και συνειδητοποιείς ότι είναι σε ένα ηλεκτρονικό site όπου υπάρχουν παντού αντρικά άρθρα για τον αθλητισμό ανδρών, και το δικό σου είναι μια περίπτωση που θάβεται ή θέλει ψάξιμο, για να το πούμε σωστά, θέλει ψάξιμο για να το βρεις. Δηλαδή πατάς, ας πούμε, στη σελίδα αθλητικά, την αθλητική ιστοσελίδα και βλέπεις νέα για το ποδόσφαιρο, νέα για το μπάσκετ, νέα για το στίβο, όλα για τον αθλητισμό των ανδρών, και οι γυναίκες δεν ξέρω αν είναι σε ποια σελίδα είναι. Δηλαδή πρέπει να πας είτε στο αντίστοιχο άθλημα που ξέρεις ότι θα υπάρχει συνέντευξη. Αν είσαι ένας θεατής που απλά ανοίγει για ενημερωτικά μία ιστοσελίδα, δεν θα πέσει πάνω του κατά πάσα πιθανότητα. Με τίποτα μάλλον. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις ότι υπάρχει. Δυστυχώς αυτό το παρατήσαμε και εμείς, δηλαδή, στην έρευνα που κάναμε. Δηλαδή, στα οπισθόφυλλα κατά βάση, στις τελευταίες σελίδες, είδαμε άρθρα αφιερωμένα σε αθλήτριες, και όχι μόνο στις τελευταίες σελίδες, συγκριτικά μικρότερο σε μέγεθος, έτσι. Ναι, δηλαδή... και δεν προβάλλεται. Και δεν προβάλλεται. Και πολλές φορές και ο τρόπος που προβάλλονται, ή για να μην πάω πάρα πολύ πίσω ή πολύ αοριστά, θυμάμαι υπάρχει στο βόλεϊ τώρα, στο άθλημα που υπηρετούσα, ένα site που ήταν αφιερωμένο στα νέα του βόλεϊ και είχε γίνει μια μεταγραφή μιας Βραζιλιάνας παίκτριας σε μια ομάδα, τέλος πάντων, και θυμάμαι δεν έλεγε τίποτα, είχε μια φωτογραφία με μαγιό της αθλήτριας, η οποία έχει παίξει και σε Ολυμπιάδες, είχε κατακτήσει πρωταθλήματα και ήταν η εικόνα, έχει 1000 λέξεις που λέμε, δηλαδή τι επιλέγεις ως εικόνα. Αντικατοπτρίζει και τι θες να προβάλλεις και μια κουλτούρα από πίσω, και ξαφνικά συνειδητοποιώ ότι μάλλον δεν είμαι σε αθλητικού περιεχομένου site. Και πραγματικά
μπράβο στους δημοσιογράφους και που υπηρετούν τον αθλητισμό των ανδρών με τέτοιο τρόπο ώστε να προβάλλεται το άθλημα του καθενός αυτό καθεαυτό, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί δεν γίνεται το ίδιο και στις γυναίκες. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι δεν το έχω δει ποτέ να συμβαίνει στους άντρες, ευτυχώς δεν το έχουμε δει να συμβαίνει και στους άντρες, αλλά γιατί συμβαίνει στις γυναίκες. Και σκέφτομαι από πόσα φίλτρα έχει περάσει για να βγει μια είδηση και ουσιαστικά πόση ανοχή και αποδοχή έχει πάρει για να φτάσει να είναι στο κοινό προσβάσιμο. Γιατί δεν είμαι εγώ που βγάζω το άρθρο, σωστά. Υπάρχουν συντάκτες, υπάρχουν διευθυντές, υπάρχει κουλτούρα εταιρείας από πίσω. Δηλαδή, γι' αυτό λέω ότι είναι ένα σύστημα ολόκληρο. Δεν είναι ενός δημοσιογράφου ιδέα ή πεποίθηση. Και αντίστοιχα για αφιερώματα σε αθλήτριες, πολλές φορές από όσο είδαμε κι εμείς είναι ατομικές πρωτοβουλίες δημοσιογράφων. Έτσι. Δηλαδή το να αναδείξουν κάποια θετικά χαρακτηριστικά ή κάποιες σπουδαίες διακρίσεις και νίκες αθλητριών. Ναι, είναι πώς θα το κυνηγήσει νομίζω ο κάθε δημοσιογράφος. Εντάξει, τώρα τελευταία έχουν αλλάξει λίγο τα πράγματα γιατί να είμαστε και αισιόδοξοι λίγο. Παλιά νομίζω ήταν αυτό, ότι ο κάθε δημοσιογράφος θα κυνηγούσε ίσως για προσωπικούς λόγους, με την έννοια ότι του άρεσε ας πούμε το άθλημα ή πίστευε ότι πρέπει να αναδειχθεί. Και έτσι υπήρχαν μεμονωμένες προσπάθειες που όμως δεν ήταν προϊόν συστήματος, δεν ήταν προϊόν στρατηγικής ας πούμε, ούτε μια συμπερίληψης μιας γραμμής ισότητας ή ίσης προβολής. Τώρα έχουν αλλάξει λίγο τα πράγματα και νομίζω οφείλεται αρκετά στα social media, που εκεί είναι η πλατφόρμα που μπορεί ο καθένας να προβάλλει αυτό που κάνει και η τάση πλέον που αλλάζει, που μιλάμε αυτό για την ισότητα στον ισότιμη πρόσβαση, δικαιώματα, συμπερίληψη και οι αθλήτριες μιλάνε νομίζω. Θα θέλαμε βέβαια και τους αθλητές να μιλάνε. Σωστό. Και τώρα μου δίνεις μια πολύ ωραία πάσα, γιατί αυτή ίσως η περιορισμένη ακόμα προβολή που λαμβάνουν οι αθλήτριες επηρεάζει σίγουρα την επαγγελματική πορεία, δηλαδή όσον αφορά τα συμβόλαια, τις χορηγίες. Ωστόσο, αυτό ακριβώς το γεγονός που έχουν ανέβει τα social media, αυτό θεωρείς αυξάνει τις πιθανότητες οι αθλήτες να προβληθούν καλύτερα και όσον αφορά σε όρους επαγγελματικής ανέλυξης? Όχι, δεν νομίζω ότι τα social media ακριβώς ορίζουν αυτό. Νομίζω ότι τα social media δίνουν μια ορατότητα. Αυτό. Υπάρχει όμως ένα ολόκληρο από πίσω, μια ολόκληρη διεργασία που γίνεται και αυτό που γυρνάνε και λένε, ας πούμε, ακούμε πάρα πολύ συχνά ότι ο αθλητισμός των γυναικών δεν είναι το ίδιο, δεν προσφέρει το ίδιο θέαμα όσο των ανδρών. Το ακούμε κατά κόρον, δηλαδή είναι η καραμέλα όλων. Όμως γιατί γίνεται αυτό? Δηλαδή όταν επί τόσα χρόνια, πολλά χρόνια, ήδη ο αθλητισμός ξεκίνησε να είναι ο δεκρατούμενος χώρος όπως και πολλά άλλα επαγγέλματα. Η τηλεόραση, οι εφημερίδες δείχνανε ποδόσφαιρο ανδρών, μπάσκετ ανδρών, ποδόσφαιρο ανδρών, μπάσκετ ανδρών. Λίγο στίβο στις μεγάλες διοργανώσεις. Έρχονται οι Ολυμπιακοί Αγώνες κάθε 4 χρόνια που σπάνε αυτή τη μονοτονία και συνεχίζουμε μετά. Ποδόσφαιρο ανδρών, μπάσκετ ανδρών, ποδόσφαιρο ανδρών, μπάσκετ ανδρών. Υπήρχαν οι άντρες οι οποίοι ξεκίνησαν να πηγαίνουν στο γήπεδο και μπορούσαν να ταυτιστούν με αυτό που βλέπουν. Οπότε δημιουργήθηκε ένα σύστημα που οι γυναίκες σε μεταγενέστερη φάση προσπάθησαν να εισχωρήσουν, τα κατάφεραν, αλλά δεν δημιουργήθηκαν οι συνθήκες. Και συνεχίζουμε να βλέπουμε στην τηλεόραση την κρατική, την οποία την πληρώνουμε όλοι και είναι στα σπίτια όλων μας, μέχρι πριν μερικά χρόνια κυριαρχούσε παντού τα σπορ των ανδρών. Οπότε δεν ξέρω πώς μπορούμε να μιλάμε για το τι θέαμα μας αρέσει και τι θέαμα δημιουργείται όταν δεν το προσφέρουμε σαν επιλογή, να εκπαιδευτεί ο κόσμος, να το δει, να το καταλάβει, να του αρέσει. Και μπαίνει σε μια φάση σύγκρισης που είναι άνηση. Δεν κάνουμε το ίδιο με τους άνδρες, κάνουμε το ίδιο σπόρο, αλλά το κάνουμε με το δικό μας τρόπο. Και αυτό για να αρέσει στον κόσμο να το μάθει και να μπορεί να το παρακολουθεί, μια χρονική διεργασία που όπως εκπαιδευόμαστε όλοι. Είναι ένας φαύλος κύκλος ουσιαστικά. Μπράβο. Εγώ αυτό που λέω είναι πώς, ας πούμε, δεν έχεις δοκιμάσει ποτέ μακαρόνια. Ωραία. Και ξεκινάει η τηλεόραση και σου δείχνει μακαρόνια με κόκκινη σάλτσα, με πράσινη, με τυρί, μακαρόνια έτσι, μακαρόνια κοφτά, μακαρόνια μακριά. Στο τέλος, ποιες πιθανότητες υπάρχουν να μην σου αρέσουν τα μακαρόνια ή να μην θες να δοκιμάσεις τα μακαρόνια? Κάπως έτσι λειτουργεί και ο κόσμος του θεάματος. Ναι. Δώσε στο κοινό ίση προβολή. Και δώσε χρόνο να μάθει, να εκπαιδευτεί. Μπορείς να παρέχεις το ίδιο ακριβώς
ερέθισμα και μετά να δούμε αν ο κόσμος ανταποκρίνεται ή όχι. Αν οι γυναίκες θα ταυτιστούν από το σπίτι τους, αν τα κορίτσια θα ταυτιστούν, θα ονειρευτούν, θα βγουν και θα διεκδικήσουν να είναι κομμάτι αυτού του κόσμου. Πολύ σωστό, γιατί και εγώ ακούω πολύ συχνά, ας πούμε, εντάξει, το κοινό μπορεί να εκπαιδευτεί, μπορείς να του δώσεις περιεχόμενο στο οποίο θα προσαρμοστεί, θα του αρέσει. Το θέμα είναι εν τέλει και, πώς να το πω, αυτό που πες με τα μακαρόνια, είναι θέμα συνήθειας. Δηλαδή, αν τον βάλεις οποιονδήποτε κάπως στην καθημερινότητα να μπορεί να βλέπει αυτό, χωρίς να έχει την προκατάληψη ότι αυτό που θα δει είναι κατώτερο, υποδέστερο από κάτι άλλο που έχει συνηθίσει, πολύ εύκολα ίσως, εντάξει, αυτό θέλει βέβαια χρόνο θα έλεγα, θα προσαρμοστεί ίσως στη νέα κατάσταση κάπως. Ναι, και υπάρχουν και γεγονότα που έχουν συμβεί, δεδομένα δηλαδή αυτά, τα οποία καταρρίπτουν πλήρως αυτό το μύθο. Δηλαδή, ας πούμε, το Women's NBA στην Αμερική έχει μια τρομερή άνοδο. Πολλοί το πιστώνουν στην Caitlin Clark, ας πούμε, που ξεκίνησε και είναι η πιο θεματική. Βεβαίως, και πάντα χρειάζονται τέτοιοι αθλητές. Αλλά υπάρχει και ένα ολόκληρο σύστημα από πίσω που υποστηρίζει, που γεμίζει τα γήπεδα, που κάνει διαφημίσεις, που αναδεικνύει αυτό που κάνουν οι αθλήτριες. Και ας πούμε η Σερένα Williams δεν βγήκε τώρα και είπε ότι ξαφνικά ο κόσμος μιλάει για τον αθλητισμό των γυναικών και λένε wow, τελικά είναι ωραίος. Και συμπληρώνει η ίδια, μα πάντα ήταν ωραίος, απλά δεν τον βλέπατε. Ναι. Δηλαδή ξαφνικά δεν άλλαξε αυτό που κάνουμε. Απλά άλλαξε ο τρόπος που ο κόσμος αντιλαμβάνεται, παίρνει ερεθίσματα και αποκωδικοποιεί αυτό που βλέπει. Υπήρχε και μια άλλη διαφήμιση, δεν ξέρω αν την θυμάσαι, στη Γαλλία, για το ποδόσφαιρο γυναικών. Δεν θυμάμαι ποια εταιρεία ήταν, νομίζω η Orange, αλλά δεν είμαι σίγουρη, που έδειχνε φάσεις από ποδοσφαιρικές φάσεις που κάνανε, που βάζανε γκολ, ξέρω εγώ, κατεβαίνω στο γήπεδο. Τώρα δεν ξέρω να μιλήσω και με ποδοσφαιρικούς όρους πολύ καλά, οπότε συγχωρήστε με όποιοι ξέρετε και ακούτε. Αλλά είχε τα highlights, είχε ένα λεπτό με τέτοιες φάσεις μοντάζ και είχε σπωρωθεί και άκουγε τον κόσμο να λέει ναι, πω, φοβερές φάσεις και tackling και από εδώ και shoot και δύναμη και τρέξιμο. Και δείχνει, αν σας λέγαμε ότι αυτό το βίντεο είναι προϊόν μοντάζ και έχουμε βάλει ουσιαστικά στα πρόσωπα των γυναικών, έχουμε βάλει τα πρόσωπα και τις φανέλες των αντρών για να είναι αρεστό στο κοινό. Και μετά δείχνει ότι ακριβώς τις ίδιες φάσεις τις έχουν κάνει οι γυναίκες. Ναι. Δηλαδή δείχνει ακριβώς το ίδιο με το πραγματικό. Ναι. Και συνειδητοποιείς ότι, ας πούμε, με το που μου το δίνεις ως ποδόσφαιρο αντρών, εγώ το εξυψώνω εκεί πάνω και λέω πω, ναι, φοβερό θεαματικό. Αν μου το έδινες αρχικά ως ποδόσφαιρο γυναικών, θα έλεγα δεν είναι και το ίδιο. Και Χριστέ μου, ήταν οι ίδιες φάσεις ποδοσφαιρικά. Ναι, εν τέλει είναι αυτό που λέμε, δηλαδή, πώς το πλασάρεις. Μπράβο, και μιλούσα γι' αυτό, για την ισότητα ουσιαστικά και πόσο σημασία έχει η προβολή και ο τρόπος που παρουσιάζεις και εκπαιδεύεις αυτό που λέμε το κοινό σου. Οκ, wow. Ναι, όχι, υπάρχουν. Όχι, πολύ ωραία διαφήμιση, γιατί ακριβώς είναι σε πολύ λίγο χρόνο σου εξηγεί ακριβώς ποιο είναι το πρόβλημα. Ναι. Ωραία, τέλος, τι θα έλεγες στα νέα κορίτσια που θέλουν να ασχοληθούν ενεργά και επαγγελματικά με τον αθλητισμό? Υπάρχει κάτι που θα ήθελες να ήξεραν τότε που ξεκινούσες, κάτι ίσως που δεν είχες συνειδητοποιήσει στην ηλικία τους? Για μένα η διαδρομή του αθλητισμού είναι μαγική, ακόμα και έτσι όπως την έκανα. Δηλαδή είναι κάτι που βλέπω τώρα που έχω σταματήσει. Δεν ζηλεύω τους αθλητές που παίζουν, δεν ζηλεύω όταν πηγαίνω στο γήπεδο και βλέπω. Το χαίρομαι χωρίς να ζηλεύω. Ζηλεύω όμως με την καλή έννοια τα κοριτσάκια τα μικρά που ξεκινάνε το ταξίδι της τώρα. Γιατί ξέρω ότι είναι αναπάντεχο, είναι απρόσμενο, κανείς δεν ξέρει πού θα οδηγήσει και πού θα καταλήξει, αλλά είναι για μένα ό,τι καλύτερο μπορεί να κάνει μια νέα αθλήτρια και είναι και, πώς να σου το πω, ένας τρόπος να καλύπτεις και τη ζωή έντονα, όλα τα συναισθήματα σε κάθε πτυχή, και τα θετικά και τα αρνητικά. Είναι αυτό που εμένα με έκανε να νιώθω ζωντανή και νομίζω ότι κάθε αθλητή έτσι του δίνει αυτά την γάμα συναισθημάτων. Ο δρόμος δεν είναι όμως εύκολος, δηλαδή εγώ αυτό που θέλω να πω, που θα ήθελα όλες οι γυναίκες τέλος πάντων, είναι να μιλάνε, να διεκδικούν, δηλαδή να προσπαθούν με κάθε τρόπο να αντιστέκονται σε αυτό το πλαίσιο που λέει ότι τα πράγματα έτσι είναι και μην ζητάτε και πολλά, γιατί δεν προσφέρετε θέμα. Προσφέρουμε θέμα και υπάρχει κόσμος εκεί έξω που βλέπει και θα υπάρχουν ακόμη περισσότεροι όσο επιμένουμε σε αυτό και μπορούμε να εμπνεύσουμε όλα τα αγόρια και τα κορίτσια σε αυτό που κάνουμε. Οπότε ναι, αυτό θα ήθελα λίγο περισσότερη, πώς να το πω, επιμονή, και ότι
αντίληψη, κάπως να καταλαβαίνουμε ότι τα πράγματα μπορούν να αλλάζουν, μπορεί να είναι διαφορετικά. Δεν είναι το πλαίσιο εμείς το φτιάχνουμε. Δεν είναι αυτό που πάντα μας δίνεται ή αυτό που πάντα βρίσκουμε. Μπορούμε να τα αλλάξουμε. Πολύ όμορφο και αισιόδοξο μήνυμα, γιατί αυτό ακριβώς, δηλαδή, όταν είσαι νέος και ειδικά για κάποια νέα κορίτσια, θέλουν ακριβώς αυτή την ενθάρρυνση. Θέλουν κάποιον που έχει βιώσει κάποια πράγματα από ίσως μεγαλύτερη σκοπιά, αν θέλεις, να τους πει ότι ξέρεις τι, όχι μπορείς και δεν θα σε καθορίσει αυτό. Εσύ θα προσπαθείς να διαμορφώσεις τις συνθήκες για εσένα. Μπράβο. Και όχι μόνο στα κορίτσια, ξέρεις, και στα αγόρια. Εννοείται. Διάφορα άρθρα βγαίνουν, ας πούμε, με το ποδόσφαιρο. Νομίζω ήταν κάπου σε μια σκανδιναβική χώρα, τώρα δεν θυμάμαι πού, μπορεί να κάνω και λάθος. Που βγήκαν οι ποδοσφαιριστές και ζήτησαν σωστά, ναι. equal payment για την ποδοσφαιρική ομάδα των γυναικών, την εθνική. Και όταν γίνεται μια τέτοια ένωση, βλέπεις πόσο απλά δίκαιο είναι αυτό που ζητάνε και ανθρώπινο. Και θα ήθελα όλοι και οι αθλητές ακόμα να στηρίζουν τέτοιες προσπάθειες και τα αγόρια που μπαίνουν και ξεκινάνε στον αθλητισμό αντίστοιχα να αποκτήσουν μια τέτοια αντίληψη ότι ο αθλητισμός είναι για όλους. Ακριβώς. Δεν είναι για ένα κομμάτι της κοινωνίας. Και αυτό είναι κάτι μοναδικό σε σχέση με τις συνθήκες που επικρατούν σήμερα. Ο αθλητισμός είναι ένα ασφαλές μέρος στο οποίο όλοι έχουν χώρο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, γιατί και εμείς με το έργο τώρα έχουμε ακούσει, ας πούμε, έμεσα κάποιες απόψεις ότι εντάξει, αλλά ότι οι άνδρες δεν πρέπει και αυτοί να αντίστοιχα να προβάλλονται. Και καθόλου όχι, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Είναι όλοι να προβάλλονται. Ναι, δεν έχει σημασία καθόλου το φύλο ή οτιδήποτε. Είναι ότι όλοι πρέπει να έχουν χώρο για να πούνε ό,τι θέλουν. Αυτό. Ναι, και είναι και ένας χώρο. Αυτό που λέμε χώρο δεν είναι ένα συγκεκριμένο πλαίσιο στο οποίο προσπαθεί ο καθένας να καταλάβει όσο το δυνατόν περισσότερο, γιατί ό,τι πάρει αυτό σαν δικό του και το μικρότερο θα είναι για τον άλλον. Είναι ένας χωρίς όρια χώρος, τον οποίο υπάρχει αυτό που είπα, θέση για όλους και δυνατότητα να τον εξερευνήσουμε και να τον κατοικήσουμε όλοι μας. Άντρες, γυναίκες, παιδιά, μεγαλύτερη τρίτης ηλικίας, γιατί και η τρίτη ηλικία πολλές φορές βρίσκεται κάπως περιθωριοποιημένη και πιστεύω ότι τα γήπεδα επίσης μπορούν να προσφέρουν έναν τόπο κοινής συνάντησης με γενναιών, ας πούμε. Σίγουρα. Τώρα, από όσο ξέρουμε, ήδη από τον Αύγουστο έχεις αποσυρθεί ως ενεργή αθλήτρια που ήσουνα και μάθαμε επίσης ότι από τη νέα σου θέση ως πρέσβυρα του Παναθηναϊκού έχεις αναλάβει την ιδιότητα της πρέσβυρας του Παναθηναϊκού ώστε να προωθηθούν οι αξίες του ομίλου. Εσύ πώς αντιλαμβάνεσαι αυτή τη θέση, πώς προσπαθείς να αξιοποιήσεις την ιδιότητα αυτή προς το κοινό ή ακόμα και προς την ίδια την ομάδα? Ναι, ήταν μια πολύ τιμητική θέση, γιατί εγώ ήμουνα στο βόλεϊ ουσιαστικά και είναι ένα άνοιγμα προς όλο τον Παναθηναϊκό και προς όλη την κοινωνία, γιατί ο Παναθηναϊκός, εμένα αυτό που μου άρεσε από την πρώτη στιγμή είναι ότι προσπαθεί με κάθε τρόπο να φτάσει σε όλα τα στρώματα της κοινωνίας. Κάνει σπουδαία δουλειά με το τμήμα, με το σύλλογο του Παναθηναϊκού ΑΜΕΑ και ουσιαστικά αυτό που προσπαθούμε είναι να χτυπάμε κάθε πόρτα και να ξέρουμε ότι υπάρχει ένας χώρος στον οποίο αυτό που είπα, ο καθένας έχει χώρο, έχει χρόνο και υπάρχει ένα σύστημα από πίσω ανθρώπων που θα τον υποστηρίξει και θα τον βοηθήσει να ενταχθεί σε αυτό. Και εμένα αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι ότι ως αθλητρία είχα την... όχι άδεια, δεν ξέρω πώς να το πω ακριβώς. Μπορούσα να μιλάω για θέματα τα οποία δεν είναι απαραίτητα... πώς να το πω, αυτό που είπες, κάποια θέματα τα οποία στην κοινωνία μπορεί να είναι λίγο δύσκολα, για τα οποία πολλοί αθλητές δυσκολεύονται να μιλήσουν γιατί φοβούνται ίσως, δεν ξέρω, φοβούνται τις συνέπειες ή είναι ένα σύστημα που σου λέει μη μιλάς και πάρα πολύ, μη διεκδικείς και πάρα πολύ. Και εγώ στον Παναθηναϊκό βρήκα το πεδίο να εκφράζομαι και να εκφράζω και τις αξίες του συλλόγου και αυτά που πιστεύω. Οπότε για μένα αυτό ήταν νομίζω το πιο κομβικό στη μετάβαση, τελειώνοντας την καριέρα μου, να μπορέσω να εκπροσωπώ τον Παναθηναϊκό με αυτόν τον τρόπο.
Υπάρχει γενικά μία γραμμή που προστατεύει τους αθλητές και προσπαθεί να βρίσκει κίνητρα για τον καθένα και θα ενισχυθεί ακόμα περισσότερο με τρόπους που αρμόζουν, γιατί πολλές φορές η πολιτεία δίνει τη γραμμή, αλλά και νομίζουμε ότι ότι δεν μπορούμε να παρεκκλίνουμε πάρα πολύ, αλλά μετά έρχονται διάφοροι οργανισμοί που με διάφορες ενέργειες δείχνουν ότι υπάρχει τρόπος εντός αυτών των πλαισίων να φροντίζουμε ο ένας τον άλλον. Και σε πρώτη φάση αυτό θα ήθελα να καταλάβω λίγο πιο ανοιχτά, πέραν του βόλεϊ, ας πούμε, του τμήματος βόλεϊ, τι ανάγκες υπάρχουν, τι θα ήθελαν οι αθλητές, πώς θα μπορούσε ο σύλλογος να εκπροσωπηθεί και να εκπροσωπείται από αυτούς καλύτερα και πώς θα μπορούσε να συμβάλλει να βρίσκεται σε κάθε κομμάτι της κοινωνίας και να φέρνει τον κόσμο στα γήπεδα. Οπότε, πρώτα απ' όλα, νομίζω η διαδικασία είναι να αφουγκραστώ και να καταλάβω και σιγά σιγά με διάφορες ενέργειες να δείξουμε αυτό που συμβαίνει και στο Παναθηναϊκό αλλά και σε άλλα γήπεδα, απλά να χτυπήσει κάθε πόρτα. Ότι εδώ υπάρχει ένας χώρος για όλους μας, για όλους σας. Υπάρχει και φυσικά το κομμάτι του πρωταθλητισμού και του διεκδικό τίτλους, το οποίο πάει αλληλένδετα. Αλλά ο αθλητισμός, όπως πάντα, ξεκίνησε από την επαφή με την κοινωνία. Και νομίζω ότι αυτό είναι το βασικό κομμάτι. Ναι, η φιλοσοφία, το σήμα κατά τεθέν, ας πούμε, της ομάδας. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Εννοείται αν έχετε κάποιες δράσεις σε οποίες θα είσαι και εσύ ενεργή, με χαρά να βρεθούμε και εμείς κοντά. Ναι. Γιατί ουσιαστικά η δράση αυτό που λες είναι πώς θα συμμετέχουμε όλοι μας. Ακριβώς. Δεν είναι τι θα κάνω εγώ, εσύ μόνη σου. Είναι όπως θα συμμετέχουμε και θα ενωθούμε όλοι μαζί να βοηθήσουμε ένας τον άλλον. Εννοείται. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας σήμερα. Είναι πολύ σημαντικό να ακούμε και τη δική σου φωνή ως μια, θα έλεγα, το ξέρω μπορεί να αισθανθείς άβολα εν μέρη, μια πολύ πετυχημένη αθλήτρια και αλήθεια το εννοώ και είναι πολύ σημαντικό το να έχουμε και άτομα που έχουν προβολή και εσύ έχεις, ξέρεις, μια φωνή που μπορείς να επεκτείνεις περισσότερο τη δική σου πλατφόρμα για άλλες αξίες, ενώ να επεκτείνουμε τις αξίες που θέλουμε, όχι μόνο τις αθλητικές, αλλά εννοείται και τις ανθρώπινες. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό που ήσουν μαζί μας και σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την όμορφη κουβέντα και ελπίζω όλο και περισσότερες αθλήτριες, γυναίκες, αθλητές, άντρες να συμμετέχουν και να ενώνουν τις φωνές τους σε αυτά που θέλουμε να μας καθορίζουν και να μας ανεβάζουν. Εννοείται. Ευχαριστούμε. Συνοψίζοντας, αυτή η ανισότητα δεν αφορά μόνο τα νούμερα. Έχει πραγματικές συνέπειες στην αναγνώριση, στις ευκαιρίες για χορηγίες και στη δημόσια εικόνα των αθλητριών. Παρά το γεγονός ότι οι καλύψεις που υπάρχουν για αθλήτριες συχνά έχουν θετικό χαρακτήρα, η μικρή ποσότητα καθιστά τη φωνή τους ακόμη σχετικά δύναμη. Όπως μας είπε και η Αθηνά, οι προσωπικές της εμπειρίες και ιστορίες επιβεβαιώνουν τα γεγονότα, χωρίς όμως να αποθαρρύνουν τον νέο κόσμο και ιδιαίτερα τα νέα κορίτσια. Να ακολουθήσουν δηλαδή αυτό που αγαπούν και να ασχοληθούν εξ ολοκλήρου με το αγαπημένο τους άθλημα.